τώρα. Α, Σοφία. Έλα μας τώρα, η Σοφία είμαι, που έφερα το αμάξι προχθές. Ναι, κοίταξε να δεις τώρα. Εγώ το είδα το αμάξι, αλλά. Ξέρεις πόσο εμπιστοσύνη σου έχω. Ναι, κοίτα ρε παιδί μου. Δεν ξέρω ρε Σοφάκι πώς να σου το πω τώρα. Είναι... Όχ, δεν μ' αρέσει όπως μου το ξεκινάς. Είναι μεγάλη ζημιά, πες μου λίγο τι συμβαίνει. Κοίτα να δεις τώρα. Βασικά, έχεις ένα πρόβλημα στις πίπες. Τι, δεν θα είσαι με τα καλά σου μου φαίνεται. Ναι, οι πίπες σου. Να σου πω, το Μανώλη τον άντρα μου τον γνωρίζεις. Πήγαινε ρώτα τώρα αν έχω πρόβλημα με τις πίπες. Που θα μου πεις εσύ εμένα. Όχι κορίτσι μου. Οι πίπες σου στο αμάξι. Που έχουν να λένε για του λόγου μου. Ποια με πέρασες, όποια και όποια. Δεν με αφήνεις να ολοκληρώσω. Για τις πίπες σου στο αμάξι μιλάω. Έχεις πρόβλημα στις πίπες των μπουζί. Γι' αυτό ρετάρε τα αμάξι. Α, τα μπουζί, Γιατί, εσύ τι κατάλαβες? Τίποτα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι τους. Πάτσε το κουδουνάκι να ειδοποιήσει για τα νέα μας βίντεο και γράψε μας και εσύ αν θες κάποιο σχολιάκι, αν έχεις κάποιο πρόβλημα με τις πίπες των μπουζί. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο.